Κάποια από τα άτομα που αντιμετωπίζουν κρίσεις πανικού ή διαταραχή πανικού δεν γνωρίζουν καν τι είναι αυτό που τους κάνει να υποφέρουν. Τι είναι όμως οι κρίσεις πανικού? Πρόκειται για ευνίδιες προσβολές έντονου άγχους, δυσφορίας και τρόμου που συνοδεύονται από σωματικά και ψυχολογικά συμπτώματα. Στα σωματικά συμπτώματα περιλαμβάνονται ταχυκαρδία, εφίδρωση, τρέμουλο, ζάλι, αστάθεια, αδυναμία, τάση για λιποθυμία, αίσθημα έλλειψης αέρα, ρίγη ή εξάψεις. Στα ψυχολογικά συμπτώματα περιλαμβάνονται αίσθημα απώλειας ελέγχου και το άτομο νομίζει ότι θα τρελαθεί ή ότι θα πεθάνει. Το άτομο δεν βιώνει πάντα όλα τα συμπτώματα. Όταν οι κρίσεις πανικού συνοδεύονται για περισσότερο από ένα μήνα από έντονο άγχος και επίμονη ενασχόληση ότι θα ακολουθήσει και άλλη κρίση πανικού και παράλληλα το άτομο υιοθετεί αποφευκτική συμπεριφορά, δηλαδή για παράδειγμα αρχίζει να αποφεύγει να πηγαίνει σε μέρη που είχε πάθει προηγούμενη κρίση πανικού γιατί φοβάται ότι μπορεί να ξαναπάθει, τότε μιλάμε για διαταραχή πανικού. Η αποτελεσματικότερη θεραπεία στη διαταραχή πανικού είναι η γνωσιακή συμπεριφοριστική ψυχοθεραπεία, μόνη της ή σε συνδυασμό με φαρμακοθεραπεία.